Λοιπόν, πάμε να αλλάξουμε τελείως θέμα τώρα. Πάμε σε κάτι πιο χρηστικό. Χρηστικά, τα χρήσιμα είναι. Χρήσιμα είναι και τα πολιτικά, αλλά αυτά είναι πραγματικά χρήσιμα για να βελτιώσουμε την καθημερινότητά μας. Μπας και καταλάβουμε αυτό τον ΕΦΚΑ, που ανάθεμα και αν μπορούμε να καταλάβουμε πώς λειτουργεί. Είναι κοντά μας η εκπρόσωπος τύπου του ΕΦΚΑ, η κυρία Φωτεινή Βρίνα. Καλή σας ημέρα, κυρία Βρίνα. Καλημέρα, καλημέρα. Είναι τόσο δύσκολο, καλημέρα. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Πάντα αυτά είναι δύσκολα για τους πολίτες, δεν είναι? Το οτιδήποτε με την ασφάλιση. Εντάξει, η αλήθεια είναι όμως ότι τα τελευταία χρόνια έχει γίνει μεγάλη πρόοδος και ειδικά, πρέπει να πω, τις τελευταίες μέρες, με την ανακοίνωση και την παρουσίαση που έκανε ο διοικητής, ο κ. Βαρβέρης, παρουσία της Υπουργού της κυρίας Κεραμέως, έγινε και το μεγάλο βήμα πλέον στο ψηφιακό μετασχηματισμό του ΕΦΚΑ. Είναι το dashboard My EFKA. Να το δούμε. Το οποίο πρέπει να σας πω ότι μπορείτε πλέον να το κατεβάσουμε και στο κινητό. Ωραία, πάμε να δούμε το βιντεάκι της κυρίας Κεραμέως και θα μας εξηγήσετε ακριβώς και τι είναι το dashboard. Γιατί... Το dashboard είναι απλά, να το πούμε, πίνακας. Ο πίνακας του My EFKA, δηλαδή ο προσωπικός μου πίνακας που μπαίνω και βλέπω τα Πάμε να δούμε το βιντεάκι, πολύ μικρό είναι και ερχόμαστε. Ναι. Με το νέο dashboard του EFKA έχεις όλα τα ασφαλιστικά σου σε μόνο μία οθόνη. Εισφορές, αιτήσεις, πιστοποιητικά, σύνταξη, όλη την ασφαλιστική σου ιστορία. Πληρώνεις online μέσω Iris, κατεβάζεις πιστοποιητικά σε δευτερόλεπτα, παρακολουθείς ζωντανά όλες τις αιτήσεις σου. Μισθωτός, μη μισθωτός, συνταξιούχος, άτομο με αναπηρία. Το dashboard προσαρμόζεται στις δικές σου ανάγκες. Είναι διαθέσιμο και στο κινητό σου με το My EFKA app. Πιο εύκολα, πιο γρήγορα, πιο απλά. Λοιπόν, My EFKA, πιο γρήγορα, πιο απλά. Σωστά. Να τα πάρουμε βήμα-βήμα. Και πιο συγκεντρωμένα όλα για να μην ταλαιπωρούνται οι Έχω ατέλειωτους ανθρώπους, λίγο πιο μεγάλοι από μένα, που είναι στο όριο της σύνταξης, που ψάχνουν να βρουν ειδικά. Πόσο που είσαι στο όριο της σύνταξης? Λίγο πιο μεγάλη. Είπε πιο μεγάλη, δεν είπε ότι είναι στην ηλικία του. Αλλά λέω που ψάχνουν ένσημα, ειδικά οι δημοσιογράφοι που ήταν και λίγο. Πολλοί συνάδελφοι είναι χήμα, το ξέρεις και εσύ, γιατί συνάδελφος δημοσιογράφος είσαι χήμα. Και ψάχνουν να βρουν ένσημα, παραένσημα. Δηλαδή μπορεί να μπει κάποιος αυτό και να βρει. Να πούμε το εξής. Αυτή η νέα καταρχάς να πούμε ότι άλλαξε όλο το site του ΕΦΚΑ. Άρα κάποιος που θα μπει στον ΕΦΚΑ μπορεί πιο γρήγορα και άμεσα να βρει θέματα τα οποία τον αφορούν και να κάνει αιτήσεις, να δει οτιδήποτε. Από εκεί και πέρα υπάρχει πάνω σε ένα σημείο που λέει My EFKA. Μπαίνει σε αυτή την εφαρμογή. Όταν μπούμε εκεί, θα χρειαστεί οπωσδήποτε να έχουμε TaxNet. Τους κωδικούς. Φαντάζομαι όλοι τους έχουν. Έρχεται ο κωδικός στο κινητό μας, γιατί είναι θέμα ασφάλειας στα προσωπικά μας δεδομένα, επιβεβαιώσεις. Βάζεις αυτό που θα έρθει, το λέω τόσο απλά το PIN αυτό, και στη συνέχεια χρειάζεται ο ΆΜΚΑ. Όταν θα μπεις πλέον στην πλατφόρμα αυτή, θα μπορέσεις εύκολα, γρήγορα, καταρχάς να πάρεις την ασφαλιστική σου ιστορία. Τι έχεις κάνει μέχρι σήμερα, πού βρίσκεσαι. Και από ποια ηλικία υπάρχει αυτό, ποιες ηλικίες? Περίπου μέχρι το 2002 έχουν ψηφιοποιηθεί. Από το 2002 γίνεται τώρα η ψηφιοποίηση. Είναι αυτό που λέμε τώρα, ότι από πέρυσι το Σεπτέμβριο μέχρι σήμερα, μέχρι αυτή τη στιγμή, έχει ψηφιοποιηθεί το 65 περίπου της 100. Είχαμε 53 εκατομμύρια χαρτό υλικό, το οποίο έπρεπε να ψηφιοποιηθεί. Τέλειο τις κούτες που Ακριβώς. είναι αυτό το πράγμα. Τι μπορεί να είναι αυτές οι κούτες? Θέλω όμως εδώ να ξεκαθαρίσω ότι αυτή η νέα εφαρμογή είναι δυναμική. Τι σημαίνει είναι δυναμική? Σημαίνει ότι συνεχώς συμπληρώνεται. Συνεχώς διορθώνεται. Υπάρχουν και ότι περισσότερο θα το δούμε ως απεικονιστικό πληροφοριακό εργαλείο. Αυτό που παλιά λέγαμε να πάω στον ΕΦΚΑ να δω τι γίνεται, τι δεν γίνεται. Τώρα μπαίνεις εκεί που βρίσκομαι πολύ γρήγορα και ενημερώνεσαι. Να τα πάρουμε ένα-ένα. Οπότε, είπατε προηγουμένως, το κατεβάζουμε, είτε μπαίνουμε στο site του ΕΦΚΑ, από το κινητό μας όμως. Μπαίνω στο site του ΕΦΚΑ και υπάρχει ένα και βλέπω το My EFKA ή κατεβάζω την εφαρμογή από το Play Store, από το App Store, στο κινητό μου, πάλι με την ίδια διαδικασία θα μπω και στα δύο. Ωραία. Εγώ επειδή το κατέβασα χθες, βλέπω εδώ έχει υπηρεσίες. Μπορείς να βρεις τις αιτήσεις σου, την ασφαλιστική σου ιστορία, τις εισφορές, πιστοποιητικά και αποδεικτικό ασφαλιστικής ενημερότητας, συν αν έχεις οφειλές. Φυσικά. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί μπαίνοντας εκεί,
τι μπορείς να δεις αν έχεις οφειλή. Αν διαπιστώσουμε ότι υπάρχει οφειλή... Προς ασφαλιστικά ταμεία, προς ναι, πού? φυσικά, προς ασφαλιστικά ταμεία. Αυτό, μόνο. Μπαίνουμε εκεί. Βλέπεις ότι, ας πούμε, υπάρχει μία οφειλή. Ωραία. Έχει πλέον στον ΕΦΚΑ μπει το Iris, άρα άμεσα και γρήγορα θα μπορείς να μπεις να πληρώσεις. Αυτό δείτε το λίγο, ναι. γιατί από το κινητό μπλοκάρει λίγο η ιστορία αυτή. Από τον υπολογιστή δεν μπλοκάρει. Ναι, γι' αυτό είπα ότι όλα... Ναι, γιατί πήγαν το έχει δοκιμάσει η κυρία Στερίου. Γιατί είδα ότι χρωστούσα. Κοιτάξτε, ήδη είπα, καμιά φορά μπορεί να είναι και το σήμα που μπορεί να έχουμε στο σημείο που είμαστε, αλλά γενικώς όλα είναι σε εξέλιξη και όλα αυτή τη στιγμή σκοπό και στόχο έχουμε να ολοκληρωθούν άμεσα και γρήγορα. Όμως, εκτός από αυτό, να πάμε λιγάκι και σε αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι είναι στα ΚΕΠΑ, αυτοί οι οποίοι παίρνουν και περνάνε από τις επιτροπές, τα επιδόματα αναπηρίας. Τι έχει αλλάξει πάλι? Ιερό πράγμα. Ναι, έτσι, ιερότατο και απαιτείται σεβασμό σε αυτούς τους ανθρώπους. Και μια επίπονη διαδικασία. Και λιγότερη ταλαιπωρία. Τι έχουμε πετύχει σε αυτό μέσα από αυτή την εφαρμογή? Θα μπει κάποιος ο οποίος έχει το επίδομα αναπηρίας, θα δει τη ΓΑΠΑ, είναι αυτό το χαρτί που παίρνει, που του δίνει το ποσοστό αναπηρίας. Δεν εννοείται να μπει στον ΙΕΦΚΑ. Θα μπει στο ΜΑΙΕΦΚΑ. Εκεί στο ΜΑΙΕΦΚΑ θα μπει. Εκεί θα μπει και εκεί. Ναι, δεν αλλάζει. Άρα θα δει εκεί ότι λίγη ημερομηνία μου την τάδε του μήνα. Το Γενάρη, το Φλεβάρι, το Δεκέμβρη. Ηλεκτρονικά θα πάει να κάνει την αίτηση. Δεν απαιτείται πλέον να πάει στην τοπικό κατάστημα να κάνει την αίτηση. Θα πάει μόνο μία φορά την ημέρα που είναι να γίνει η εξέταση και θα πάρει και την απάντηση ηλεκτρονικά. Όλο αυτό είναι μια μεγάλη προσπάθεια που η διοίκηση του ΕΦΚΑ έχει καταβάλει τα τελευταία χρόνια, θέλοντας να βελτιώσει την καθημερινότητά μας. Η αλήθεια είναι ότι όταν έγινε ο ΙΕΦΚΑ το 2016-17, έγινε με έναν βίαιο τρόπο. Αν θέλετε την προσωπική μου γνώμη να εκφράσω, σωστά έγινε, έτσι. Προφανώς. Αλλά όταν γίνεται έχοντας 28 ταμεία, 28 ταμεία τα οποία δεν είχαν ψηφιοποιηθεί. Ενοποιήθηκαν και ξαφνικά έπρεπε όλο αυτό το υλικό να γίνει ένα. Καταλαβαίνετε ότι αυτό από μόνο του ήταν χρονοβόρο. Από εδώ και πέρα προσπαθούμε να πω ότι όλη αυτή η ψηφιοποίηση που γίνεται, η ψηφιοποίηση θα ολοκληρωθεί τέλη του Δεκέμβρη του 2025. Επειδή όμως έχει άλλη μία διαδικασία, γίνεται η ψηφιοποίηση. Πάμε στο επόμενο στάδιο, όπου εκεί μπαίνει η τεχνική νοημοσύνη. Και τι έρχεται και κάνει? Διασταυρώνει τα στοιχεία του ΕΦΚΑ με αυτά που έχει γίνει η ψηφιοποίηση. Και αν κάτι δεν είναι αυτό το οποίο δεν συμφωνεί, τότε έρχεται η υπηρεσία να κάνει αυτή τη διασταύρωση, ώστε να έχουμε τα τελικά στοιχεία. Όλο αυτό όμως που σας περιγράφω θα ολοκληρωθεί περίπου τον Ιούλιο του 2026. Λογικό αυτό να θέλει χρόνο. Το λέω όλα αυτά για να μην νομίζουμε ότι σε μία μέρα όλα αυτά θα έχουν αλλάξει. Να σας ρωτήσω κάτι άλλο, επειδή είπατε και για τα ΚΕΠΑ. Και επειδή εκεί υπάρχουν και άνθρωποι που και πρόβλημα έχουν, οπότε πολύ σωστά έχετε φτιάξει την ηλεκτρονική δυνατότητα. Αλλά υπάρχουν και άνθρωποι που ενδεχομένως δεν έχουν τη δυνατότητα, δεν γνωρίζουν πώς να το κάνουν. Μπορεί να είναι και μεγαλύτερες ηλικίες, μπορεί και οτιδήποτε. Εξακολουθεί να υπάρχει δυνατότητα να πάνε από κοντά? Ή όχι? Εξακολουθεί, αλλά ναι. Με ραντεβού Γιατί υπάρχουν και μεγάλες ηλικίες που δεν μπορούν. Κοιτάξτε, επειδή συνήθως οι άνθρωποι αυτοί έχουν τους δικούς τους οικείους, οι οποίοι μπαίνουν στη διαδικασία να τους εξυπηρετήσουν. Γιατί ξεφεύγουν από την ταλαιπωρία. Είναι μεγάλη ταλαιπωρία να πηγαίνεις, να κάνεις τα χαρτιά. Και μόνο τη διαδρομή που θα κάνεις, να φτάσεις, να παρκάρεις. Τα λέω τόσο απλά. Συμφέρει αυτό πολύ απλά και πολύ λαϊκά να μπούμε μέσα, να μάθουμε τη διαδικασία. Πλέον όλα πάνε στην ψηφιοποίηση. Δεν έχετε φτιάξει κάποιο τηλεφωνικό κέντρο για βοήθεια? Το 1555 είναι το τηλεφωνικό μας κέντρο, το οποίο υπάρχει πάντα για όλα, 24 ώρες το 24ωρο, και πρέπει να σας πω ότι λειτουργεί. Και λειτουργεί και πάντα το 1555 στην αρμόδια υπηρεσία για την οποία έχει κάποιος προσφύγει στο 15 και έχει ζητήσει να υπάρξουν διευκρινήσεις, πάντα ενημερώνει τις υπηρεσίες και εμείς πάντα οι υπηρεσίες του ΕΦΚΑ επικοινωνούν με τον πολίτη. Εδώ θέλω να πω και το κάτι άλλο με το dashboard αυτό. Έχουμε πλέον τη δυνατότητα, πιθανόν κυρία Στερίου να το είδατε, είμαι σίγουρη και ο Ανδρέας Σαββί να το κάνει, να διορθώσετε και τα στοιχεία σας. Γιατί να υπάρχει κάτι λάθος. Μπορεί να υπάρχει κάτι λάθος.
Παλιά έπρεπε να κάνουμε αίτηση. Τώρα πια δεν χρειάζεται, μπαίνεις και το διορθώνεις. Επικοινωνίας εννοείται και ναι. Επίσης, με το iBank. Υπάρχουν κάποιοι που άλλαζαν τον αριθμό του iBank και έλεγε «Μα τα χρήματα δεν τα πήρα». Αν υπήρχε, πρέπει να έχεις και το σωστό να τα τσεκάρεις τα στοιχεία. Μπράβο. Άρα τώρα δίνεται η δυνατότητα να μπουν μέσα, να αλλάξουν το iBank στο οποίο θέλουν να κατατίθονται τα χρήματα. Ενδιαφέρον. Αυτά και είμαστε σε πορεία. Αυτό σημαίνει ότι λειτουργούμε σωστά. Αυτό όμως επειδή εφόσον περνάει από. Είναι και VIP, Μαρία, το τσεκάρουν και άλλοι. Αλλά εφόσον περνάει από το TaxisNet, δεν ενημερώνεται από εκεί με τα στοιχεία. Αμέσως. Τα παίρνει. Καταρχάς να πούμε ότι πρέπει όλοι οι πολίτες να είναι γραμμένοι στο Μητρό Πολιτών για να μπορέσει να γίνει αυτά. Και όλα τα στοιχεία μας, αυτά τα οποία βλέπετε, είναι από το Atlas. Έτσι. Απλώς πλέον μπαίνει σε μία εφαρμογή. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Μπαίνω στο MyEFCA, τα βλέπω όλα. Δεν χρειάζεται να πηγαίνω από τον Atlas σε κάτι άλλο, σε κάτι άλλο. Σκεφτόμουν χθες, γιατί έχουμε και το GovWallet, το GovGR, το MyHealth, το ένα, το άλλο, όλα αυτά τα applications που φτιάχνουμε. Θα χρειαζόμαστε ένα κινητό, μόνο μια σελίδα από το κινητό, να έχουμε μόνο τα applications της κυβέρνησης. Σε λίγο. Δεν κακό, δεν το λέω για κακό. Αλλά είχε μας διευκολύνει όμως. Διευκολύνει, γιατί και εδώ που είμαστε αυτή τη στιγμή. Ναι. Ο Ανδρέας λέω κοιτάει το κινητό του, οπότε μπορεί να κάνει την εφαρμογή. Μπαίνω στο ΕΦΚΑ και κοιτάζω αυτό να δω αν έχω κάτι που μπορώ να ρωτήσω. Αν κάποια άλλη απορία ή και ο κόσμος αν έχει καμία, μακάρι να την μεταφέρουμε. Εννοείται ότι εδώ είμαστε. Να πούμε ότι αυτή η εβδομάδα είναι η εβδομάδα πληρωμών. Εκεί ήθελα να πάω. Μέχρι 26. Να πούμε 5η, 25 είναι η πληρωμή, όμως συνήθως τα χρήματα καταβάλλονται μία μέρα νωρίτερα, αλλά Τετάρτη θα δουν τα χρήματα στην τράπεζα οι μη μισθωτοί συνταξιούχοι, δηλαδή ο ΑΕ, ο ΓΑ, ΕΤΑ, και η επόμενη πληρωμή είναι Δευτέρα 29 Σεπτεμβρίου. Όμως επειδή μεσολαβεί το Σαββατοκύριακο, πάντα το δημόσιο πληρώνει νωρίτερα. Άρα τα 26. χρήματα Παρασκευή απόγευμα 26 ρουφιούνται. Ναι. Πάρτε το Σαββατοκύριακο για τους Θα το δεξιούχους. κάψουμε, κύριε Στέφανη. Φωτεινή, κάτι τελευταίο. Σε σχέση με το κομμάτι της ταχύτητα στην απονομή των συντάξεων, έχουμε καμία εξέλιξη, στην απόδοση των συντάξεων? Φυσικά έχουμε εξέλιξη. Πρώτον, να πούμε ότι θα μου επιτρέψεις, Ανδρέα μου και κυρία Στερίου, να πω το εξής. Μαρία, ωραία, να πω το εξής. Το 19, συγγνώμη που πάω τόσο πίσω, αλλά είναι σημαντικό να το πω αυτό. Το 19 βγαίναν 500 συντάξεις την ημέρα. Σήμερα έχει φτάσει ο ΕΦΚΑ να βγάζει 20.000 την ημέρα, λέω, το μήνα. Σήμερα έχει φτάσει ο ΕΦΚΑ να βγάζει 20.000 συντάξεις το μήνα. Είναι μια μεγάλη διαφορά και πρόοδος. Το 19... Αυτό είναι λόγω της ψηφιοποίησης και της διαδικασίας που έχουμε κάνει. Το 19 είχαμε 1 εκατομμύριο συντάξεις. Σήμερα, εκκρεμότητα, σήμερα έχουμε φτάσει να έχουμε εκδώσει 1.100.000 συντάξεις. Οι κύριες τώρα συντάξεις, οι εκκρεμότητες στις ληξιπρόθεσμες, είμαι σαφής, είναι κάτω από 15.000. Υπάρχει ένα θέμα, εκεί δηλαδή είναι το θέμα στις επικουρικές, και γιατί είναι θέμα σε σχέση με τις επικουρικές και η εκκρεμότητα είναι περίπου στις 30.000, να πω ότι έχουμε κατέβει αρκετά, δηλαδή αν στις αρχές του 25 ήταν 31 και κάτι, τώρα είμαστε κάτω από τις 30.000, γιατί εκεί μπαίνει το θέμα των διαδοχικών ταμείων. Υπάρχουν ταμεία. Με δεκάδες εκατοντάδες ταμεία. 28 ταμεία. 28 είχαμε. Πόσα ήταν κάποια στιγμή? Λοιπόν, εκεί τώρα τι συμβαίνει? Αν ένας έχει ένα ταμείο, με το που θα βγει η κύρια σύνταξη, περίπου να υπολογίστε κάτω από τις 50 μέρες ότι βγαίνει η κύρια σύνταξη, με το που βγαίνει η κύρια σύνταξη ακολουθεί η επικουρική. Αν στην επικουρική έχεις ένα ταμείο και όλα είναι καλά, ή και δύο ταμεία που δεν έχει προβλήματα και ο ασφαλιστικός σου βίο είναι καθαρός, θα βγει γρήγορα στους 2 μήνες. Επίσης, για να είμαστε λίγο χρήσιμοι και στους τηλεθεατές σας, και ξέρω ότι οι τηλεθεατές που σας παρακολουθούν είναι πάρα πολλοί, να πω το εξής. Όταν κάποιος είναι να βγει στη σύνταξη, καλό είναι ας ξεκινήσει ένα χρόνο νωρίτερα. Ή το πιο αργά μπορεί να πάει 6 μήνες. Έτσι ώστε, αν χρειαστεί, είτε να γίνει πιο γρήγορα η ανακεφαλαίωση, ή να κάνει οτιδήποτε, να προλάβει το χρόνο και να μην φτάσει να έχει αυτή την αναμονή. Το κενό. Εντάξει, αυτά. Κάπου εκεί βρισκόμαστε. Θεωρώ
ότι με το που θα ολοκληρωθεί η ψηφιοποίηση, αυτό που σας περιέγραψα πριν, θα πηγαίνει πιο γρήγορα πλέον και η επικουρική, κάτι το οποίο είναι αυτό, για να βγαίνει το σύνολο της σύνταξης και να ξέρει και ο... Πάντα θα υπάρχουν προβλήματα, έτσι, για να είμαστε ειλικρινείς, γιατί ο κάθε ένας έχει την ιδιαιτερότητά του. Η αλήθεια είναι ότι έχει μεγάλη πρόοδος, πρέπει να το επισημάνουμε, και χρήσιμο οτιδήποτε γίνει και ηλεκτρονικό είναι χρήσιμο, ειδικά στο κομμάτι και του ΚΕΠΑ και του ΕΦΚΑ γενικότερα. Κοιτάξτε, και οι μισθωτοί και οι μη μισθωτοί έχουν τις δικές τους ανάγκες και τις δικές τους υποχρεώσεις. Καλό είναι ο πολίτης να είναι ενημερωμένος. Ποτέ δεν έχασε σε αυτό το κομμάτι ο ενημερωμένος πολίτης. Φωτεινή Βρίνα, σε ευχαριστούμε πολύ. Ήταν χρήσιμα όσα μας είπες. Εξαιρετικά χρήσιμα. Να είσαι καλά. Λοιπόν, Φωτεινή Βρίνα, εκπρόσωπος τύπου του ΕΦΚΑ, μας είπε όλη αυτή την καινούργια πλατφόρμα. Μαρία. Πολύ χρήσιμη αυτή η καινούργια πλατφόρμα. Πάμε τώρα